Ζευγάρι είναι η Έρικα και ο Θοδωρής και θα χορέψουν Πάσο Ντόμπλε. Broken hearted, a silent prayer for faith departed. And I ain't gonna be just a face in the crowd. You're gonna hear my voice when I shout out. It's my life, it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live my life. It's my life. My heart is like an open highway. My breaker said I'm dead in my way. I just wanna live my life. It's my life. And it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live my life. It's my life. My heart is like an open highway. My breaker said I'm dead in my way. I just wanna live my life. It's my life. Έρικα, επειδή σου έπεσε το μικρόφωνο και έγινε ένας χαμός, έχουμε μείνει όλοι με ανοιχτό το... Τα σπάει το κομμάτι αυτό, Έρικα, έτσι! Έλα, να σου δούμε για το μικρόφωνο, δεν κατάλαβε κανείς τίποτα. Δεν έχω λόγια, Έρικα, πραγματικά. Όλοι οι άντρες μου μιλάνε για σένα, θέλω να το ξέρεις, και είναι και πολύ λογικό. Καταλαβαίνω το γιατί, δεν έχω καμία απορία. Ήταν τόσο δυναμικό. Ξέρετε τι συμβαίνει με εσάς? Κάθε φορά νομίζω ότι τα έχω δει όλα και ότι δεν θα με εντυπωσιάσετε άλλο. Και όμως κάθε φορά καταφέρνετε να μου δημιουργείτε μια έκπληξη, γιατί νομίζω ότι έχετε μια συνεχή ανωδική πορεία. Αυτό οφείλεται και στην πολλή δουλειά που κάνετε και στις χορογραφίες που ξαναλέω ότι είναι πάρα πολύ προσεγμένες και δεν ξέρω αν τα έχεις σχεδιάσει κάπως στο μυαλό σου, Θοδωρή, αλλά κάθε φορά δίνεις και κάτι παραπάνω. Ευχαριστώ πολύ. Και αυτό είναι καταπληκτικό. Είσαι μαγική, μαγική, μαγική. Έχεις δοκιμάσει τα πάντα για ένα δεκάρι. Η μαμά το έστειλε το λάδι? Όχι, δεν το έστειλε. Δεν το Θα κάνουμε μια έστειλε. τελευταία προσπάθεια να το πάρουμε καθαρή. Απλά Αν δούμε ξέρεις. και την άλλη εβδομάδα ότι δεν γίνεται. Ξέρεις τι, έχω την εντύπωση ότι δεν χρειάζεται να λαδώσεις την κριτική επιτροπή και θα Κοίτα, το η επιτροπή είναι διαπιστώσεις. 4, μειώθηκαν, γίνανε 3 τώρα για Καθίστε, σήμερα. παιδιά, λιγάκι, γιατί έχει γίνει ένας χαμός εδώ, να μαζέψω λίγο. Τι είναι αυτό? Τι γίνεται? Να πάρω λίγο τη φούστα, εδώ μικρόφωνα, θα ξεκινήσω με τον Γιάννη, παρακαλώ. Ναι.